Δεν υπάρχει τίποτα που να μην μπορεί να προσαρμοστεί ο άνθρωπος. Γεράσιμο, τις πρώτες μέρες εδώ μέσα έβαζα σημάδια για να ξαναβγώ τη γωνιά που μ' ανοίγει και να μην χαθώ. Σε αυτό το εργαλείο να δει, τώρα πια δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Το σώμα πάει μόνο του. Γεράσιμε, θυμάμαι στα αρχή χάλασα. Ο στίχος με μανία. Έγραφα μηνύματα, όπως εσύ. Και εσύ, και εσύ, και εσύ, και εσύ, και εσύ. Για να νιώσω ότι έχω ηχό, ότι κάποιος θα μ' ακούσει, έστω κι έτσι. Τώρα πια δεν υπάρχει ευθύνη. Και η τύχη μου γεμίσει. Η μέρα τέταρτη, χωρίς καμιά αιτία. Ποια είναι η αιτία που το αιτία το γράφει με έψη? Αδικία, Δες πως αλλάζει τη διάθεσή σου στο λεπτό. Είσαι εδώ για να γίνεις ήρωας. Είσαι εδώ για να γράψεις ιστορία. Το όνομά σου θα μνημονεύεται από όλους με δόξα και τιμή. Θα μείνεις ανεξίτηλος στην ιστορία της χώρας σου εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεν χαμιέται τώρα και ο εγκλισμός. Και η πείνα και η δίψα. Και ο πόνος και τα ουρλιαχτά όλα εδώ μέσα. Εχτεροφημία είναι αυτή. Κορδωνόμαστε. Και με σκισμένα ρούχα. Και με ψευτισμένες ψυχές. Εγώ μόνο έμπα βλέπω εδώ μέσα. Κοίτα πόσοι ήρθαν μετά από εμάς. Κοίτα πόσοι είναι. Γεια σου ήρωα. 52. Γεια σου ήρωα. Γεια σου ήρωα. 38. Γεια σου ήρωα. 64. Γεια σας ήρωες. Όλοι έχουμε έναν αριθμό εδώ μέσα. Όλοι είμαστε αριθμοί. Όλοι έχουμε έναν αριθμό αντί για όνομα. Το όνομα σχηματίζει αμέσως μορφή στην μνήμη. Ο αριθμός ποτέ. Άσε. Δεν ξέρετε κι εμείς ένα αριθμός. Τι είναι το 5? Το 7, το 15, το 2000. Ενώ η Γκρατσιέλα, ο Γιάννης, ο Δημήτρης. Πώς θα σου παλέψεις, η Μαρία. Ποιο είναι αυτό μέσα? Όχι μνήμη εδώ μέσα. Εδώ είναι ο παράδεισος. Εκεί είναι ο Πανάση. Εδώ. Όλα εξαρτώνται από το άπλωμα του κεριού. Αν θα είναι για ασφαλιά ή για χάρη. Αν θα είναι για να σε τσακίσει ή να σε χαραπίσει. Πώς το έχουμε κάνει έτσι ρε γάμοτο? Γιατί τέτοιο κονταστήρι εδώ μέσα? Αγαπάτε ανήκους. Κανείς δεν σ' ακούει. Πολύς πόνος εδώ μέσα. Σαν πως εκεί έξω. Γιατί τόσος πόνος? Αγαπάτε ανήκους. Κανείς δεν σ' ακούει λέμε. Κανένας δεν γουστάρει να ταΐσει τον διπλανό του, να το συμπαθήσει. Τίποτα, ούτε ένα βλέμμα, ούτε ένα βλέμμα δεν του ρίχνει. Ούτε ένα βλέμμα, χωρίς το βλέμμα. Δεν υπάρχεις. Δεν είσαι τίποτα. Σαν φαντάσματα δεν γυρνάμε όλοι. Ελπίζοντας ότι θα βρεθεί κάποιος να μας δώσει μορφή. Αλλά ποιος? Ποιος? Έρωτας. Ο έρωτας. Από το δέρμα μου στο δέρμα σου και πάει πίσω. Πίσω σε αυτό. Από το δέρμα μου στο δέρμα σου και πάλι πίσω. Όσο υπάρχει το μήνυμα του Δημήτρη στον τοίχο, εγώ θα έχω ελπίδα. Ναι! Θα έχω. Τι απέγινε ο Μωραΐτης? Τι απέγινε ο Μωραΐτης? Σαν ιερέας θα το λέμε. Σαν να ήρθε με αποστολή, να χαράξει και να φύγει. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Το συνέστημα σου.
μυρίζοντας για σένα. Ποιητής. Μέσα σε αυτή τη μούχλα αυτός μύριζε για σένα. Είχε όλα όπως τα λες τελικά. Αν μπορείς να μυρίζεις για σένα, τότε θα υπάρχει για σένα. Παντού. Μπορεί να αναδύεται και από το διπλανό σου. Δες πως είναι εγκλωβισμένος ασφυκτικά. Και όμως το κάθε τείχος εδώ μέσα προστάζει υγρασία. Έγινε για μένα η φωλιά μας, για εκείνη και για μένα. Εδώ μέσα ζούσαμε τον ερωτά μας. Έλα για απόψε, μόνο απόψε, και εξοδισάει κι είναι κρύο κι είναι πόρα, μα εδώ μέσα ζεστά, κι είναι τα ξόφυλλα κλειστά, κι είναι τα φώτα λιγοστά, ίσως διστά. Έλα για απόψε, μέσα στη νύχτα, μέσα στο χειμώνα, να ξαναφέρεις μουδιασμένη τη δαμεμόνα. Και να αναστήσεις τις νεκρές, τις αναμνήσεις. Έλα για απόψε, ρηφή, και μη γυρίσεις. Χαλάρωσε. Την ώρα που ξεκινάει κάτι, μετράει ήδη αντίστροφα για να δεις. Όλα περνάνε. Είναι θέμα χαλάρωσης δηλαδή. Είναι θέμα χρόνου, όπως όλα. Ωραία, ήταν εγώ. Από εδώ. Έξω από το τι. Κατοχή και πάλι. Και δεν ξέρω μήπως όλα αυτά τα χρόνια των περιορισμών, των απαγορεύσεων, των εξοπλισμών ήταν τελικά πιο ειρηνικά. Σαν αγρίμια τρέχουμε όλοι, σε ξέφραγο απέλη θα μας βλέπεις. Κανείς δεν μπορεί να διαχειριστεί την ελευθερία του. Θέλουμε κανόνες, εντολές και όρια. Δώστε μου όρια για να τα υπερβώ. Έτσι επαναστατούμε. Γελί. Η κατοχή είναι μέσα. Είμαστε ελεύθεροι μόνο όταν κατέχουμε. Όξα, λεφτά, σπίτια, πόλους, πόλεις. Εξουσία πάνω απ' όλα. Εξουσία. Και εγώ τώρα σου μιλάω για την κατοχή που ζω μέσα. Παράλληλο δεν είναι. Ας ήταν να ακούσω. Η κατοχή τελείως. Ελεύθεροι, πατριώτες. Και να έχει σημάνει και το τέλος της πραγματικής κατοχής. Μέσα. Να είμαστε ελεύθεροι, ο ένας μέσα στον άλλο. Ο ένας για τον άλλο. Έλα, για απόψε. Μόνο απόψε. Λίγο. Και εξοδεσάει και κρύο και ώρα. Δεν έχει νόημα εδώ πια, Θεέ. Δεν αγαπιούν οι άνθρωποι. Δεν έχει νόημα να υπάρχει Θεέ. Όσο να αγαπηθούν οι άνθρωποι. Απεταξάμε. Όχι. Ποτέ. Απεταξάμε. Τα πάντα όλα. Απεταξάμε. Είμαι εδώ. Με άφησα και κλείδωσα από τα στρατούρα της κυβερνούσας. Δεν θέλω άψυχα κακία μεταξύ μας πια. Θέλω εσένα. Σε περιμένω, αγάπη μου. Όλα ανησυχίες μου κρατάει στην τροφιά του. Το παιδί μας. Σε 7 μήνες που το κρατάμε μαζί στην αγκαλιά μας. Γεννιέται ζωή, αγάπη μου. Γέλα, ζωή. Ελεύθεροι όλοι. Η κατοχή τελείωσε. Ελεύθεροι πατριώτες. Αμήν.